να συνεχίσουμε με τον συνάδελφο τον Λάζαρο το Σιάντσης από το Κέντρο Πρόληψης Νομού Πέλλας, Όραμα, ο οποίος η εισήγησή του έχει θέμα δημόσιες σχέσεις και επικοινωνία των κέντρων πρόληψης. Ο τίτλος της παρουσίας λέγεται «Δημόσιες σχέσεις και επικοινωνία και των πρόληψης». Και θα ήθελα να θέσω το ερώτημα. Τι σχέση μπορεί να έχει η γυναίκα του Καίσαρα με τα κέντρα πρόληψης? Μπορείτε να φανταστείτε? δηλαδή, κάνε το... Ξύγεσαι, ναι. Δεν την ξέρω τι είναι. Ναι. Ναι. Αλήθεια. Και εμείς έχουμε πολλούς εραστές, δηλαδή. Αλήθεια, δεν τα άκουσα. Έχασα επεισόδια. Έχετε και συντονίστρια. Έλα, καλή μου συντονίστρια. Έλα να σε ρωτήσω και εσένα εδώ. Λοιπόν, για πες μου, Γιάννα, τι σχέση... Λοιπόν, να σας παρουσιάσω τη Γιάννα Ζορβά, είναι υπεύθυνη του Κέντρου Πρόληψης της Πάτρας και είναι συντονίστρια της Συντονιστικής Επιτροπής. Λοιπόν, έθεσε ένα ερώτημα εδώ πέρα. Τι σχέση έχει η γυναίκα του Καίσαρα με τα κέντρα πρόληψης? Πρέπει και να δείχνει. Δεν είσαι τυχαία συντονίστρια, τελείως. Ακριβώς. Η γυναίκα του Καίσαρα δεν αρκεί να είναι τίμια, πρέπει και να φαίνεται, σωστά? Θα καταλήξω στο σκεπτικό μου. Αυτό πώς συνδέεται με τα κέντρα πρόληψης? Τι σχέση μπορεί να έχει? Μπορεί να κάνει τη σύνδεση ή να το προχωρήσω? Ναι. Περίμενε, Αλέξανδρα, ναι. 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 Ωραία. Και αυτό, ναι. Αλέξανδρα, τι έλεγες? Έχεις κολλήσει το τίμια, εσύ. Λοιπόν, εσάς δεν πρέπει να σου δω πολύ το λόγο, γιατί θα μας ξεφύγεις. Λοιπόν, θεωρώ ότι τα κέντρα πρόληψης, εκτός από το να δεν αρκεί να δουλεύουν, να παρουσιάζουν, να κάνουν δουλειά μέσα, θα πρέπει και να το δείχνουν αυτό, κατά τη γνώμη μου. Αυτή ήταν, γιατί διαπίστωσα ότι στην αρχή, όταν ξεκινήσαμε να δουλεύουμε στα κέντρα πρόληψης, έβγαινε ο καθένας που είχε μια εφημερίδα και έλεγε τι κάνει το κέντρο και τι δουλειά παρέχει και το ένα και το άλλο. Ασκούσαν δηλαδή μια κριτική, χωρίς να ξέρουν τι ακριβώς κάνουμε, πόση δουλειά είναι αυτή. Και από εκεί ξεκίνησα να έχω μια πιο έτσι, στενή συνεργασία με τα ΜΜΕ και αυτή ήταν, αν θέλετε, και η αφορμή για να κάνω την πτυχιακή μου εργασία, αν και τελείωσα ψυχολογία. Τελείωσα το ΤΕΙ στην Καστοριά Δημοσίων Σχέσεων και Επικοινωνίας και αυτός ήταν ο τίτλος της πτυχιακής μου εργασίας, προκειμένου να αποτελέσει η πτυχιακή ένα εργαλείο και να βοηθήσει τα κέντρα πρόληψης να αναδείξουν τη δουλειά της προς τα έξω. Τώρα, εσείς που είστε νηπιαγωγοί, φιλόλογοι κτλ., δεν ξέρω πόσο στο δημόσιο φορέα. Εκεί οι δημόσιες σχέσεις θα χρειάζονται πιο πολύ σε ένα άλλο επίπεδο που έχει να κάνει με τη διοίκηση. Θα σας πω μετά. Λοιπόν, είναι κατανοητό αυτό που έγινε σύνδεση ξεκάθαρη? Αλέξανδρε, Λιβουρδία, την Λουκριτία. Βάζουμε στην άκρη. Λοιπόν, τώρα, και σας δείχνω λιγάκι το πώς γίνεται μια παρουσίαση. Όταν ήμουν στην Καστοριά, στο ΤΕΙ, παρουσίασαν φοιτητές όπως εσείς τις εργασίες, τις πτυχιακές τους, και υπήρχε μια δυσκολία. Είναι σημαντικό να μάθετε, αναφέρουμε στους φοιτητές, πώς να παρουσιάζετε, πώς να δομείτε μια παρουσίαση στην πτυχιακή σας. Λοιπόν, αυτό που θα δείτε σήμερα είναι τα κέντρα πρόληψης, τα ανέφερε πριν ο Γιάννης, οπότε δεν θα σας κουράσω εγώ. Θα πούμε λίγη θεωρία όσον αφορά τι είναι οι δημόσιες σχέσεις και θα σας παρουσιάσω το περιεχόμενο της πτυχιακής μου εργασίας που έχει να κάνει με την έρευνα, ποια μεθοδολογία ακολούθησα, πώς υλοποιήθηκε και ποια είναι τα συμπεράσματα και προτάσεις αυτής της εργασίας. Θα περίμενα και θα ήθελα φυσικά να είναι πιο πολύ. Ευτυχώς είναι ο Αλέξανδρος από εδώ πέρα από το Σωματείο.
Ορίστε. Και εσύ, ναι, σωστό. Ναι, αλλά εσείς αναγκαστικά εδώ πέρα. Ναι. Λοιπόν, αυτά τα προσπερνάω, γιατί τα είπε ο Γιάννης, και τη χρηματοδότηση. Στις υπηρεσίες θα μείνω λίγο, γιατί συνεργαζόμαστε με όλους εσάς που θα γίνετε νηπιαγωγοί, εκπαιδευτικοί κτλ. Πηγαίνουμε λοιπόν στα σχολεία, στα δημοτικά και κάνουμε ενημερώσεις όσον αφορά την πρόληψη της χρήσης τσιγάρου και αλκοόλ. Μιλάμε για τη σωστή καλή χρήση του διαδικτύου, για διαχείριση του άγχους κυρίως στο Λύκειο και κάνουμε εκπαιδεύσεις σε γονείς που έχουν παιδιά στο νηπιαγωγείο, στο δημοτικό, γυμνάσιο και λύκειο. Λοιπόν, επίσης, κάνουμε εκπαιδεύσεις σε βρεφονιπιοκόμους. Πριν το τελειώσει η σχολική χρονιά, είχαμε κάνει και εποπτείες. Δηλαδή, μαζευόμασταν 20 βρεφονιπιοκόμοι και συζητούσαν μαζί μου θέματα διαχείρισης συμπεριφορών των παιδιών. Το ένα παιδί χτύπησε, το άλλο έκανε, το άλλο έχει προβλήματα συμπεριφοράς κτλ. Και γινόταν τέτοια εποπτεία. Επίσης, με δασκάλους, με καθηγητές κτλ. Ιδιαίτερες ομάδες πληθυσμού με τις οποίες έχουμε συνεργασία έχει γίνει μια ομάδα γονέων που έχουν παιδιά με ειδικές ανάγκες, εγκυμονούσες. Η συνάδελφός μου Φωτεινή Τερεζή σε ένα άλλο παράλληλο εργαστήριο παρουσιάζει την ομάδα που γίνεται ομάδα υποστήριξης συμβουλευτικής σε εγκυμονούσες γυναίκες. Υπάρχουν και φυλάδια που μπορείτε να τα δείτε. Έχουμε κάνει ομάδες σε προπονητές και με γιαγιάδες και τρόφους. Γιατί πολλές φορές οι γιαγιάδες προσέχουν τα παιδιά και λέμε ότι είναι σημαντικό να έχουν κάποια ιδέα. Λοιπόν, επίσης, άλλες υπηρεσίες σημαντικές είναι ανοιχτές ομιλίες. Εδώ, και αυτό έχει να κάνει και με τις δημόσιες σχέσεις, εδώ είναι φυλάδια από 3 πόλεις. Τι κάνουμε εκεί πέρα? Εδώ. Σε 3 πόλεις, μια φορά το μήνα, κάνουμε μπορώ να σας τα δώσω να τα δείτε, κάνουμε μια ανοιχτή ομιλία που απευθύνεται σε γονείς και εκπαιδευτικούς. Αυτό λειτουργεί σε 2 κατευθύνσεις. Από τη μία, ενημερώνονται οι γονείς και εκπαιδευτικοί σε διάφορα θέματα, αλλά ταυτόχρονα είναι ένα πολύ σημαντικό μέσο προβολής της δουλειάς του και του πρόληψης. Η συμβουλευτική στήριξη. Στο νομό Πέλλας δεν υπάρχει κέντρο ψυχικής υγιεινής, οπότε έχουμε αναλάβει και λειτουργούμε άτυπα σαν κέντρο ψυχικής υγιεινής. Το προηγούμενο μήνα, το Σεπτέμβριο, είχαμε 64 συνεδρίες με 50 διαφορετικά άτομα. Και εδώ υπάρχει και αλληλοσύνδεση των υπηρεσιών. Δηλαδή, άτομα που συμμετέχουν στις ομάδες γονέων μπορούν να παραπεμφθούν για συμβουλευτική υποστήριξη, όπως και το αντίστροφο. Άτομα τα οποία έρχονται για συμβουλευτική υποστήριξη να μπουν σε κάποια ομάδα γονέων. Λοιπόν, ομάδες διακοπής καπνίσματος, υποστήριξη εθελοντικών ομάδων κτλ. Τώρα, όλα αυτά που σας είπα τα ακούγατε. Είναι σημαντικό όταν λέμε κάτι να υπάρχει και η βεβαιότητα, η πιστοποίηση της πραγματικότητας. Και αυτό γίνεται μέσα από φωτογραφίες. Αλλιώς να σας λέω και αλλιώς να βλέπετε τώρα φωτογραφίες που άτομα που έχουν επισκεφθεί το κέντρο πρόληψης. Και είναι, όπως βλέπετε εδώ πέρα, φαίνεται, είναι μαθητές που έρχονται για ενημερώσεις. Είναι εθελοντικές ομάδες που υποστηρίζουμε, που είναι μια εθελοντική ομάδα αιμοδοσίας που λέγεται από καρδιάς. Είναι εθελοντική ομάδα Νοιάζομαι, που μαζεύει φάρμακα και ρούχα. Είναι η ομάδα Σπίδα στην Έδεσα και η ομάδα Όρομα των Αμπελιών στις Αμπελιές, σε ένα χωριό. Και αυτοί μαζεύουν επίσης τρόφιμα και βοηθάνε τους χωριανούς τους. Λοιπόν, με πρωτοβουλία δική μας πριν από 3 χρόνια, τον Απρίλιο του 2012, συστάθηκε το Δίκτυο Κοινωνικής Αλληλεγγύης του νομού Πέλλας, που είναι η συνεργασία φορέων και υπηρεσιών προκειμένου να αντιμετωπιστεί η οικονομική κρίση. Και όποιος έχει ανάγκη μπορεί να απευθυνθεί και βοηθάμε τις υπηρεσίες μεταξύ τους να συνεργάζονται και να υποστηρίζονται. Επίσης, στο πλαίσιο αυτό μαζεύουμε τρόφιμα 2 φορές το χρόνο, Χριστούγεννα και Πάσχα. Κάτω υπάρχει αναρτημένη ανακοίνωση και μπορείτε να δείτε πιο πολλές πληροφορίες. Εδώ βλέπετε, βάλαμε τα παιδιά τα ίδια του νηπιαγωγείου, που έχουμε συνεργασία, να ζωγραφίσουν τις αφίσες της εκδήλωσης. Και βλέπετε ο Δήμαρχος εκεί, που για αυτούς είναι σημαντικό επίσης σε όλο αυτό, προβάλλονται, και τα τρόφιμα που έχουν μαζευτεί. Λοιπόν, εδώ είναι επίσης παιδιά που ζωγραφίσαν στην Παγκόσμια Μέρα κατά του καπνίσματος
και τις ζωγραφιές τους τις βάλαμε σε ένα κεντρικό μέρος της πόλης για να το βλέπουν οι πολίτες. Διάφορα άλλα παιχνίδια και πάνω είναι το τουρνουά, το αντικαμιστικό τουρνουά μπάσκετ με τίτλο «Εθίσου στον αθλητισμό», που γίνεται εδώ και 7 χρόνια περίπου και βλέπετε ότι και εδώ το έχουμε συνδέσει πάλι με την πολιτική, με τους προϊσταμένους. Έρχεται ο δήμαρχος, ο αντιπεριφερειάρχης, δίνει τις βεβαιώσεις κτλ. Είναι και γι' αυτό είναι σημαντικό, είναι ένα μέσο προβολής, οπότε και αυτός είναι ικανοποιημένος και εμείς είμαστε ικανοποιημένοι. Εδώ είναι από κάποιες ανοιχτές ομιλίες που έχουμε κάνει. Έχουμε καλέσει τον Γιαννόπουλο, τον κύριο Γιαννόπουλο, από το Χαμόγελο του Παιδιού, σε μια ανοιχτή ομιλία. Και εδώ επίσης έγινε συνάντηση με τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου, προβλήθηκε στα ΜΜΕ. Οπότε, όπως σας είπα, συνδέουμε 2-3 πράγματα μαζί. Και αυτό λειτουργεί σαν προβολή του κέντρου πρόληψης και σαν δημόσιες σχέσεις. Εδώ είναι κάποιες άλλες ομάδες. Είναι στρατός, είναι κατασκηνώσεις το καλοκαίρι, είναι εγκυμονούσες που σας είπα και η ομάδα με γιαγιάδες. Τις βλέπετε, έτσι. Λοιπόν, εδώ είναι με μαθητές, με προπονητές, με όλους αυτούς. Και εδώ είναι οι ανοιχτές ομιλίες που γίνονται στις 3 πόλεις, Έδασα, Γενιτσά και Αριδαία. Και εδώ είμαστε εμείς, στην Πάτρα που ήμασταν στην προηγούμενη πανελλήνια συνάντηση, έφυγε η Γιάννα. Και ήταν το Συμβούλιο Πρόληψης Παραβατικότητας του Δήμου Έδεσας κτλ. Λοιπόν, αυτό είναι επίσης σημαντικό. Φαίνεται. Λοιπόν, κομμάτι δημοσίων σχέσεων είναι η επαφή με την τοπική αυτοδιοίκηση. Οπότε έχουμε συναντήσει με τους δημάρχους. Είναι ο δήμαρχος Σκύπρας, Αριδαίας κτλ. Επισκέψεις από βουλευτές. Και αν βλέπετε πάνω δεξιά, μπορείτε να διακρίνετε. Στη γωνία πάνω δεξιά, ποιος είναι? Φαίνεται καθαρά. Δεν φαίνεται. Λοιπόν, στη μέση είναι ο νυν πρωθυπουργός, ο κύριος Τσίπρας, ο οποίος πριν από 3-4 χρόνια. Ορίστε. Ναι, προσέξτε τώρα τι γίνεται. Ναι, ας πούμε, ο Πασχαλίδης ήταν μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, ο οποίος ήταν, ας πούμε, στο ΣΥΡΙΖΑ και αυτός βοήθησε στο να περάσει από το κέντρο και να τον ενημερώσουμε όσον αφορά και τη λειτουργία και τα προβλήματα του κέντρου πρόληψης. Εδώ είναι η συνέντευξη τύπου. Και εδώ να σας δείξω κάτι, αν μπορείτε να δείτε. Αυτό εδώ κάτω αριστερά γωνία, είναι στο σελίδα μας. Το έχουμε βγάλει φωτογραφία, δεν φαίνεται πολύ καθαρά. Εάν θα μπορούσατε να δείτε, έχει 145 επισκέπτες που εκείνη τη στιγμή κοιτούσαν την ιστοσελίδα μας, την οποία την ενημερώνουμε συνέχεια όσον αφορά τις δράσεις που κάνουμε. Προχθές την Κυριακή, πριν έρθω, μπήκα μέσα να δω και είχε 50 επισκέπτες. Έτσι. Είναι ένα πολύ σημαντικό μέσο προβολής της δουλειάς μας. Λοιπόν, τώρα να σας πω λιγάκι τι είναι δημόσιες σχέσεις. Δυστυχώς, μέσα από τις επαφές και μέσα από την έρευνα που έκανα, οι δημόσιες σχέσεις έχουν παρεξηγηθεί και έχουν ταυτιστεί πολλές φορές με κάποιον ο οποίος πλασάρει κάτι, πλασάρει, ας πούμε, φύκια για μεταξωτές κορδέλες και θέλει να ξεγελάσει κάποιον απλά να πουλήσει. Δεν είναι όμως αυτό δημόσιες σχέσεις. Θα σας δείξω 2 ορισμούς που πιστεύω ότι ανταποκρίνονται και εκφράζουν το νόημα και το λόγο για τον οποίο γίνεται η παρουσίαση. Είναι λοιπόν η διοικητική λειτουργία, η οποία αναγνωρίζει, καθιερώνει και διατηρεί αμοιβαίες τις σχέσεις μεταξύ ενός οργανισμού και του κοινού, από το οποίο εξαρτάται η επιτυχία ή η αποτυχία. Εδώ το δικό μας το κοινό ποιο είναι? Εγώ θεωρώ, θα σας διαβάσω μάλλον και το δεύτερο ορισμό και θα τα πω όλα μαζί. Η δημόσια σχέση είναι η λειτουργία επικοινωνίας μεταξύ ενός υποκειμένου δημοσίων σχέσεων, ατόμου ομάδας, δηλαδή του κέντρου πρόληψης, και του κοινού για τη δημιουργία και διατήρηση αμοιβαίας εμπιστοσύνης και κατανόησης. Τι καταλαβαίνω εγώ από αυτό? Λοιπόν, το κοινό για μένα είναι 2. Το κοινό από το οποίο εξαρτιόμαστε, σε εισαγωγικά, που έχει να κάνει με το Υπουργείο Υγείας, Υπουργείο Εσωτερικών, από το οποίο παίρνουμε χρηματοδότηση, όπως και από τους τοπικούς φορείς. Αυτό είναι το ένα κοινό. Και το άλλο κοινό είναι ο πληθυσμός στον οποίο απευθυνόμαστε, δηλαδή η τοπική κοινότητα. Μπορεί τι αξία έχει να έχουμε χρήματα, αλλά να μην έχουμε ωφελούμενους που θα έρθουν και θα συμμετέχουν στις δράσεις μας. Ή το αντίστροφο. Το να έχουμε, ας πούμε, κόσμο που έρχεται στις δράσεις μας, αλλά δεν έχουμε χρήματα για να λειτουργήσουμε, πάλι δεν γίνεται. Άρα οι δημόσιες σχέσεις, έτσι, είναι ένα
εργαλείο το οποίο μπορεί να μας βοηθήσει να δημιουργήσουμε μια επικοινωνία και με τους μεν και με τους δε και να εξασφαλίσουμε όσο γίνεται καλύτερα την λειτουργία του κέντρου πρόληψης. Αρκεί να το κάνουμε σωστά. Γρήγορα, ναι. Άλλα 5 λεπτά. Ωραία. Λοιπόν, είναι κατανοητό. Εγώ το θέλω πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Οι δημόσιες σχέσεις ουσιαστικά για μένα είναι ένας τρόπος επικοινωνίας και διατήρησης σχέσεων εμπιστοσύνης και με τους μεν και με τους δε. Λοιπόν, και επειδή τα κέντρα πρόληψης, όπως ανέφερε και πριν και ο Γιάννης, έχουν προβλήματα χρηματοδότησης, οικονομικά κτλ., θεωρώ ότι είναι ένα εργαλείο που πρέπει να το αξιοποιήσουμε όλα τα κέντρα πρόληψης και να προβάλλουμε τόσο το καθένα ξεχωριστά, όσο και το σωματείο, ότι η δουλειά μας προς τα έξω. Λοιπόν, ο στόχος λοιπόν ήταν να δούμε τι δράσεις δημοσίων σχέσεων κάνουν τα κέντρα πρόληψης και να προτείνουμε διάφορες προτάσεις για να βελτιωθούν. Η μεθοδολογία ήταν ένα ερευματολόγιο το οποίο μοιράστηκε σε όλα τα κέντρα πρόληψης. Υλοποιήθηκε το 2013, πριν από 2 χρόνια. Συμμετείχε πάνω από το 50% των κέντρων πρόληψης. Η ανάλυση έγινε με το SPSS έκδοση 17. Λοιπόν, και πάμε στα συμπεράσματα, ότι οι περισσότεροι έχουν θετική άποψη όσον αφορά την συμβολή των δημοσίων σχέσεων στην αποτελεσματικότητα του έργου τους. Θα ήθελα να συμμετέχουν και να εκπαιδευτούν στο να υλοποιούν δράσεις δημοσίων σχέσεων, αλλά μόνο ένα είπε ότι έχει υπεύθυνο δημοσίων σχέσεων. Κανονικά κάθε εταιρεία, κάθε οργανισμός θα πρέπει να έχει ένα τμήμα ή ένα άτομο που να λέγεται υπεύθυνος δημοσίων σχέσεων και να λαμβάνει διάφορες εργασίες. Συνήθως η διοίκηση δεν ασχολείται με αυτά και από ό,τι είδα πιο πολύ ασχολείται ο υπεύθυνος και τα στελέχη. Ενδιαφέρον είναι το ότι ενώ οι πιο πολλοί είπαν σε ένα ποσοστό 65% ότι είναι σημαντικό να υπάρχει μια ιστοσελίδα, λάθος, το 73% που είναι σημαντικό να υπάρχει, πιο λίγοι είναι αυτοί που έχουν. Το 65%. Δεν ξέρω τώρα στα αυτά 2 χρόνια τι έχει αλλάξει, αλλά θεωρώ αδιανόητο να λειτουργεί και το πρόληψης και να μην έχει μια ιστοσελίδα που να δείχνει τη δουλειά και να ενημερώνει τον κόσμο. Λοιπόν, τι άλλο. Επίσης, υπήρχαν πολύ μεγάλες διαφορές όσον αφορά το τι κάνουν τα κέντρα πρόληψης. Υπήρχαν κέντρα τα οποία όλο το χρόνο έστειλαν 0 δελτία τύπου. Δελτία τύπου είναι αυτά που ενημερώνουν, στέλνουν στα ΜΜΕ και λένε ότι θα ξεκινήσει μια ομάδα γονέων που απευθύνονται κτλ. Εδώ, όποιος θέλει, έχω ένα σύντομο οδηγό από καθηγήτρια που είχα στο ΤΕΙ στην Καστοριά, που λέει πώς γράφονται τα δελτία τύπου. Πώς ξεκινάει η πρώτη παράγραφος, τι περιλαμβάνει, που πρέπει να απαντήσει σε ερωτήσεις τι, ποιος, που, πότε κτλ. Εάν θέλετε, έχω κάποια αντίγραφα, μπορώ να σας τα δώσω για να τα χρησιμοποιήσετε. Υπήρχαν λοιπόν κέντρα τα οποία δεν στείλαν ούτε ένα δελτίο τύπου και υπήρχαν άλλα κέντρα που είπαν ότι έστειλαν 108. Επίσης, υπήρχαν κέντρα τα οποία δεν έκαναν καμία ημερίδα. Η ημερίδα από τη μία είναι σημαντική όσον αφορά την επιστημονική γνώση η οποία διαχέεται στην κοινότητα, από την άλλη όμως και ένα μέσο προβολής το κέντρο πρόληψης. Και άλλα που δεν κάνανε τίποτα. Υπάρχει λοιπόν μεγάλη διάσταση. Αυτός είναι ο μέσος όρος. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Λοιπόν, ο ΚΑΝΑ, αν και έχει τμήμα δημοσίων σχέσεων, παρόλα αυτά δεν έχει αξιοποιήσει το τμήμα για να προβάλλει τόσο τα κέντρα πρόληψης. Τώρα τελευταία υπάρχει στην ιστοσελίδα του τα νέα το κέντρο πρόληψης και προχθές με πήραν τηλέφωνο και μου ζήτησαν να ανεβάσουμε κάποια πράγματα τα οποία αφορούν δράση στην κοινότητα, όπως είναι οι γιαγιάδες ή κάποια άλλα θέματα. Λοιπόν, αυτά. Για να δω τι άλλο, για να μην σας κουράσω. Λοιπόν, χρειάζεται, θεωρώ, το προσωπικό, τα στελέχη να εκπαιδευτούν ή όσοι ενδιαφέρονται να λάβουν αυτό το κομμάτι. Αυτό που είδα είναι ότι υπάρχουν 2 επιλογές. Ή κάποιος από το κέντρο να λαμβάνει σαν υπεύθυνος δημοσίων σχέσεων, ή θα πρέπει το κάθε στέλεχος όταν κάνει μία δράση να περιλαμβάνει και όλα τα άλλα. Δηλαδή, να ετοιμάζει δελτίο τύπου, να στέλνει στα ΜΜΕ τη δράση αυτή, να την κοινοποιεί, να ενημερώνει την ιστοσελίδα ή το Facebook ή τα διάφορα μέσα κοινωνικής. Λοιπόν, αυτά. Το περιεχόμενο της εκπαίδευσης, όπως σας είπα, μπορεί να είναι πώς γράφουμε δελτίο τύπου, τι είναι δράση δημοσίων σχέσεων κτλ.
Λοιπόν, τι άλλο. Αυτά. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Μια πρόταση και τα πρόληψης. Υπάρχει, όπως γνωρίζετε, η σύζευξη. Πολλές δημόσιες υπηρεσίες έχουν τη σύζευξη. Αυτή δίνει τη δυνατότητα να στέλνονται δωρεάν μηνύματα σε διάφορο κόσμο. Οπότε, έχοντας εμείς συνεργασία με κάποιους δήμους ή με την περιφέρεια, μας έχουν δημιουργήσει ένα λογαριασμό και στέλνουμε μηνύματα δωρεάν στους ωφελούμενους ή στους πολίτες που θέλουν να συμμετέχουν σε διάφορες δράσεις. Τους λέμε ότι κάθε του μηνός έχουμε αυτή τη δράση. Και αυτός είναι ένας φθηνός, δωρεάν για μας και εύκολος τρόπος επικοινωνίας και προβολής. Λοιπόν, η αρθογραφία είναι σημαντική. Αυτά. Τελείωσα. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ.